Ο Wes Anderson είναι ένας σκηνοθέτης που έχει ξεχωρίσει για την κατά κόρον αφηγηματική χρήση της mise-en-scène. Κατά πόσο όμως η mise-en-scène μπορεί να έχει ισχυρό αφηγηματικό χαρακτήρα και κυρίαρχο ρόλο και ειδικά στις ταινίες του Wes Anderson? Καταρχάς, ας ορίσουμε τι είναι η mise-en-scène. Mise-en-scène σημαίνει θέτω επί σκηνής και ορίζει τον έλεγχο του σκηνοθέτη πάνω σε ό,τι εμφανίζεται στο κινηματογραφικό κάδρο. Δηλαδή τα σκηνικά, το φωτισμό, τα κουστούμια και τη συμπεριφορά των προσώπων. Αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε στο Wes Anderson είναι ότι επιλέγει συχνά να μιλήσει για τα θέλω των ηρώων του μέσα από αντικείμενα. Στη συγκεκριμένη σκηνή, τα πράγματα της Σούζη αποτελούν συνδετικούς κρίκους με ανθρώπους εκτός της οικογένειάς της. This is my record player. It works with batteries. Do you like music? Yeah. This is my favorite record album. My godmother gave it to me for my birthday. These are my books. I like stories with magic powers in them. You can borrow any you want. Thank you. Ενώ εδώ η ζώνη του Owen Wilson αποτελεί κλοπημαίο, δώρο ή θα ήταν καλύτερα να πούμε φερέφωνο της εκάστοτε συναισθηματικής κατάστασης των τριών ηρώων. You know, I think I'm gonna have to get that belt back after all, because it cost me $6,000 and it was made special for me. We'll get you a different present. I don't think so. What is that supposed to mean? 22 χρόνια μετά τη δεκαετία του 70, την περίοδο που φαινομενικά οι Tenenbaums ήταν παιδιά, φορούν ακόμη τα ίδια ρούχα και κάνουν τις ίδιες δραστηριότητες γυρνώντας πίσω στα παράλλακτα δωμάτια τους. Αυτή η ομοιομορφία στη συμπεριφορά τους, παρά το πέρασμα του χρόνου, η οποία εκφράζεται μέσα από την αισθητική φόρμα και τη συνεπή οργάνωση της mise-en-scène, δηλώνει ξεκάθαρα μια άρνηση των χαρακτήρων να ενηλικιωθούν. Ένα άλλο γνώρισμα των ταινιών του Wes Anderson είναι η τοποθέτηση των ηθοποιών στο χώρο, η οποία συχνά μεταδίδει μια αίσθηση σταθερότητας, που είναι όμως πάντα έτοιμη να καταρρεύσει. Στην πραγματικότητα, η υποτιθέμενη σταθερότητα που μεταφέρει το πρόσωπο που εισέρχεται στο κέντρο του κάδρου μεταμορφώνει το χώρο σε πεδίο σταθερών δυνάμεων και κειμενόμενων σχέσεων εξουσίας. Στην ταινία The Grand Budapest Hotel, δείτε πως εναλλάσσονται τα πρόσωπα στο κέντρο του κάδρου, καθώς δεν ξέρουμε ποιος θα υπερισχύσει. Αμέσως μετά η συμμετρία χάνεται εντελώς, αφού δημιουργείται ένας διαπληκτισμός. Documents, please. Come outside, please. Stop it! Never mind, Monsieur Gustave. Let them proceed. Καθώς λοιπόν από την αρχή της σκηνής ο Γκουστάβ χάνει σταδιακά την κεντρική του θέση στο κάδρο, γεγονός που τον κάνει όλο και περισσότερο ευάλωτο, με αποτέλεσμα να χάσει προσωρινά τη διαμάχη, αλλά στο τέλος να διασωθεί από τον Χένκελς, ο οποίος θα είναι ο μόνος αργότερα που θα βρίσκεται πιο καθαρά στο κέντρο, αφήνοντας και αφού φύγει αισθητή την παρουσία του. Είναι λοιπόν θεμιτό, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα παραπάνω, να εξάγουμε το συμπέρασμα ότι η mise-en-scène όχι μόνο διαδραματίζει κυρίαρχο ρόλο στο σύνολο του έργου του Wes Anderson, αλλά προσδίδει κάτι ξεχωριστό, κάτι που πολλοί σκηνοθέτες ψάχνουν και λιγότεροι καταφέρουν να βρουν. Αυτό που ουσιαστικά αποδεικνύει ο Wes Anderson και αυτό που τον κάνει ένα πετυχημένο σύγχρονο οτέρ είναι ότι με κάθε ταινία του δηλώνει ειρωνικά, μελαγχολικά αλλά και με χιούμορ ότι η αφήγηση μπορεί να γίνει και διαφορετικά.